Σεβαστοί πατέρες, ελογιμότατες καθηγήτριες και ελογιμότατοι καθηγητές, αδελφοί συμφοιτητές και αδελφές συμφοιτήτριες. Στο σημερινό Ευαγγελικό ανάγνωσμα, το οποίο μόλις ακούσαμε, ο Κύριος μας μιλά για την επικείμενη βασιλεία Του, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση στην εγκύτητά της, καθώς μας πληροφορεί ότι ουμή παρέλθει η γενεά αυτή, έως αν πάντα γέννηται. Το ίδιο άλλωστε μας πληροφορεί και ο βαπτιστής και πρόδρομος του Κυρίου μας Άγιος Ιωάννης, όταν κηρύσσον εν τη ερήμο της Ιουδαίας μας προτρέπησε μετάνοια λέγον «Μετανοείτε, ήγγι και γάρη βασιλεία των ουρανών». Αυτή η προτροπή μας δείχνει πόσο σημαντική είναι η ανάγκη πνευματικής εγρήγορσης, που όλοι μας οφείλουμε να δείξουμε, τηρώντας πάντα όσα Αυτός ενετήλατο της Αποστόλης Αυτού, πάσα στας ημέρας της ζωής ημών, έως και την ημέρα της συντελείας του αιώνος, όπως μας λέει και ο ίδιος ο Κύριος, την ημέρα δηλαδή που θα έλθει η Βασιλεία Του. Μία ενδιαφέρουσα οπτική στον τρόπο της πνευματικής εγρήγορσης που ζητά από εμάς ο Χριστός, μας δίνει ο Απόστολος Παύλος. Στον λεγόμενο ύμνο της αγάπης Του, μας εξηγεί ότι το δώρο της αγάπης έχει τόσο μεγάλη αξία που ξεπερνά κάθε άλλη αρετή. Λέει συγκεκριμένα «Εάν τες γλώσσες των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων, αγάπη δε μη έχω, γέγονα χαλκός ηχών ή κύμπαλον αλαλάζων. Και αν έχω προφητείαν και ειδώ τα μυστήρια πάντα και πάσαν την γνώση, και αν έχω πάσαν την πίστην, ώστε όρη μεθυστάνην, αγάπη δε μη έχω, ουδέν ημί. Και αν ψωμίσω πάντα τα υπάρχοντά μου, και αν παραδώ τα σώματά μου ή να καυθήσομαι, αγάπην δε μη έχω, ουδέν ωφελούμε». Εδώ η αγάπη περιγράφεται ως τάση ζωής, σε σύγκριση με άλλες μορφές αρετών, πιο πλούσια από τα υλικά αγαθά, καθώς ο άνθρωπος όταν δεν έχει αγάπη, δεν έχει καμία ηθική αξία. Οι δύο σημαντικότερες άλλωστε εντολές του Κυρίου μας, ήδη από τα χρόνια που επισυνήφθη η πρώτη Διαθήκη, η Παλαιά, είναι το «Αγαπήσεις Κύριον των Θεών σου εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της διανοίας σου και εξ όλης της ισχύος σου και το «Αγαπήσεις των πλησίων σου ως εαυτόν». Με αυτά αντιλαμβανόμαστε πόσο σφάλουμε εμείς οι χριστιανοί, όταν μοναδική βαρύτητα δίνουμε σε όλες τις άλλες αρετές που απαριθμεί εδώ ο Απόστολος των Εθνών, όπως η γλωσσολαγιά, η προόραση και η διόραση, η φώτιση, η φιλανθρωπία και η θαυματουργία, χρησιμοποιώντας τες ως μοναδικά κριτήρια αγιότητας, αναφερόμενοι σε κατά την γνώμη μας ενάρετους ανθρώπους, και την ύψιστη για τον Παύλο αρετή της αγάπης την έχουμε παραγωνισμένη, σαν να μην έχει καμία απολύτως αξία, περιφρονώντας πλήρως το ότι η αγάπη μακροθυμεί, χριστεύεται, η αγάπη ούζηλη, η αγάπη ου περιπερεύεται, ου φυσιούται, ου κασχημονεί, ου ζητεί τα εαυτής, ου παροξύνεται, ου λογίζεται το κακόν, ου χαίρει επί τη αδικία, συγχαίρει δε τη αληθεία. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει, όπως προσθέτει αμέσως μετά ο Απόστολος, εννοώντας ότι η αγάπη εκφράζει το συνολικό δώρο του εαυτού μας στον συνάνθρωπο και με αυτόν τον τρόπο και στον ίδιο το Θεό. Για να μας δείξει ο Απόστολος την υπεροχή της αγάπης έναντι των άλλων αρετών, μας λέει ότι η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει, είτε δε προφητείε καταργηθήσονται, είτε γλώσσε πάυσονται, είτε γνώσεις καταργηθήσετε, γιατί όπως μας πληροφορεί και ο πατήρ Ιωάννης Ρωμανίδης, κατά την διάρκεια του δοξασμού, δηλαδή της θεώσεως και της αποκαλύψεως του ανθρώπου, η προσευχή που στεγάζεται μέσα στην καρδία, το χάρισμα της προφητείας και η Θεία Φώτιση καταργούνται, αφού αντικαθίστανται από τον ίδιο τον Χριστό, ο οποίος κατά τον Ευαγγελιστή Ιωάννη αγάπη εστί. Νηνή δεμένη πίστης, ελπίς, αγάπη, τα τρία ταύτα, συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος, μείζον δε τούτον η αγάπη, καταδεικνύοντας ότι σε σύγκριση με τις άλλες θεολογικές αρετές, όπως η πίστη, η ελπίδα και η φιλανθρωπία, η αγάπη ως αιώνια αρετή
είναι ισχυρότερη και παντοτινή. Για να θελήσει όμως κανείς να ακολουθήσει τον Χριστό και να εφαρμόσει την προτροπή Του, «Ώστις θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθήτω μη», πρέπει να κατανοήσει την ματαιότητα του υλικού κόσμου, ώστε να μπορέσει να βιώσει την νεότητα του Λόγου του Θεού. Αυτό ακούσαμε άλλωστε και να λέει και ο ίδιος ο Ιησούς στην καταληκτήρια πρόταση της σημερινής Ευαγγελικής περικοπής. «Ο ουρανός και η γη παρελεύσονται, οι δε λόγοι μου ουμή παρέλθωση». Πρόκειται όμως για μία πολύ δύσκολη εντολή. Δύσκολη διότι ουδείς εκ των ανθρώπων δύναται την καρδίαν αυτού άνω έχειν, ημιτας βιωτικάς αυτού μέριμνας και πάσαν την ζωήν αυτού Χριστό το Θεό αποθείτε, όπως ψάλουμε και σε διάφορες περιστάσεις μέσα στην λατρεία της Εκκλησία μας. Και για να αποθέσει κανείς ολόκληρη την ζωή του στον Χριστό, που είναι η πηγή της ζωής, δηλαδή η αιωνιότητα, απαραίτητο είναι, όπως αναφέραμε, να νιώσει βιωματικά την ματαιότητα του υλικού κόσμου, όπου τα πάντα έρχονται και παρέρχονται. Για να μπορέσει κανείς να συλλάβει το πώς βλέπει η Εκκλησία μας αυτή την αντίθεση μεταξύ ματαιότητας και αιωνιότητας, αρκεί να πάει σε μία εξώδιο ακολουθία, μία κηδεία. Τα τροπάρια που ψάλουν οι ψάλτες σε μία κηδεία είναι γεμάτα με παραμυθιτικά, δηλαδή με παρηγορητικά μηνύματα προς τους συγγενείς και φίλους του και κοιμημένου προσώπου που κυδεύεται, τα οποία μεταδίδει η Εκκλησία στους πενθούντες πιστούς μέσω της πλούσιας υμνογραφίας της. Σε ένα είδος τέτοιων τροπαρίων, τα λεγόμενα νεκρόσιμα ιδιόμελα, ακούμε με ιδιαίτερη γλυκύτητα και σεμνότητα ότι «ως άνθος μαραίνεται και ως όναρ παρέρχεται και διαλύεται πας άνθρωπος». Εδώ ο υμνογράφος παρουσιάζει εν ολίγης την γυμνία του πλάσματος και την κοινικότητα του θανάτου, την ματαιότητα δηλαδή της ανθρώπινης ζωής που γρήγορα χάνεται. Ο σωματικός θάνατος είναι το βιολογικό συμβάν από το οποίο κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει και κυρίως ως την στιγμή εκείνη κατά την οποία διαλύεται πας άνθρωπος. Η πτώση των πρωτοπλάστων στην αμαρτία είχε ως συνέπεια την διακοπή επικοινωνίας μεταξύ Θεού και ανθρώπου και τελικά την εμφάνιση του σωματικού θανάτου. Βέβαια, ο πνευματικός θάνατος ως απομάκρυνση από το Θεό μπορεί να εμφανίσει στοιχεία μόνιμου χαρακτήρα, καταστρέφοντας τελικά την ψυχή του ανθρώπου. Άρα καλείται λοιπόν ο πιστός να δείξει ζήλο και θάρρος, όχι για ηλική, αλλά για πνευματική προκοπή, εφόσον η μεν μία σαν άνθος θα μαραθεί και σαν όνειρο θα ξεχαστεί, η δε άλλη θα παραμείνει εις τους αιώνας. Έτσι κρίνεται απαραίτητο ο άνθρωπος να συνειδητοποιήσει την ευτέλεια και μηδαμινότητά του, περιορίζοντας τον εγωισμό και την έπαρση και διατηρώντας έντονα το αίσθημα της ταπεινοφροσύνης. Ο άνθρωπος δεν έχει νόημα να επιδιώκει τα εφήμερα, τα πρόσχερα και τα απατηλά αυτής της ζωής, γιατί όλα χάνονται. Αντιθέτως, θα πρέπει να ελπίζει στην Ανάσταση, γιατί ο Θεός που δημιούργησε τον άνθρωπο είναι σε θέση και να τον αναστήσει από τον αφανισμό, στον οποίο οδηγείται με τη φθορά και το θάνατο. Σε άλλο τροπάριο ακούμε το σε όλους μας γνωστό, πάντα μετεώτιστα ανθρώπινα όσα ούκ υπάρχει μετά θάνατον, ου παραμένει ο πλούτος, ου συνοδεύει η δόξα, επελθόν γαροθάνατος, ταύτα πάντα εξυφάνιστε. Το ιδιόμελο αυτό υπερτονίζει την ματαιότητα των εγκοσμίων, η οποία στη συνέχεια τίθεται σε αντίθεση με τα ουράνια αγαθά. Ο φόβος του θανάτου απαλλάσσει τον σόφρονα άνθρωπο από το θάνατος του πλούτου, της κλειδής και της ραστόνης και του επιβάλλει με αυτόν τον τρόπο την περισυλλογή και του υπενθυμίζει το ολιγόχρονο της ζωής του. Ο ύμνος αυτός βέβαια δεν υποτιμά την ομορφιά του επιγείου βίου. Άλλωστε διευκρινίζεται πως από τα ανθρώπινα πράγματα μάταια είναι μονάχα όσα ούκ υπάρχει μετά θάνατον. Συνεπώς, προτρέπονται οι πιστοί να επιδιώξουν την πνευματική εγρήγορση και καθαρότητα, προκειμένου από την επίγεια ζωή τους να ζουν την παραδείσια χαρά, όντας τον κόσμο και αγωνιζόμενοι έμπρακτα για την βίωση της αρετής. Τα αγαθά του κόσμου έχουν αξία, γιατί εξυπηρετούν την επίγεια ζωή των ανθρώπων και την εξάσκηση των αρετών, όπως είναι η δικαιοσύνη και η φιλανθρωπία.
Άλλωστε, και ο ίδιος ο Θεός δεν απαγορεύει την χρήση και δεν συνιστά την περιφρόνηση των αγαθών, αλλά αντίθετα ορίζει την χρήση των αγαθών με φρόνηση και ευγνωμοσύνη απέναντι στον ίδιο. Συμπερασματικά μπορούμε να πούμε ότι αυτό που λέει ο Ιησούς στο Ευαγγελικό ανάγνωσμα που ακούσαμε, το ότι ο ουρανός και η γη παρελεύσονται, οι δε λόγοι μου ουμή παρέλθωση, το βρίσκουμε ερμηνευμένο σε ολόκληρη την εκρόσιμο ακολουθία, καθώς είναι γεμάτη με εικόνες και παραδείγματα που μας περιγράφουν και μας εξηγούν με διάφορους τρόπους την υπεροχή της εν Χριστώ ζωής έναντι της κοσμικής και μας ερμηνεύουν τους τρόπους με τους οποίους η μεν μία παρέρχεται, η δε άλλη μένει στον αιώνα. Καλούμαστε λοιπόν όλοι μας, αδελφοί μου, να μην φάγομεν μόνο και πίωμεν, αύριον γαραποφνίσκομεν, καθώς ουδεμία ωφέλεια παρέχουν αυτά μόνα τους στην ψυχή μας. Ο Κύριος, επαναλαμβάνω, μας είπε, ο ουρανός και η γη, αλλά και πάντα τα εν το ουρανό και τα εν τη γη θα προσθέσω, παρελεύσονται. Το μόνο που μας είπε ότι δεν θα παρέλθει είναι οι λόγοι του. Αυτά δηλαδή που μας υποσχέθηκε, το ζωπιό και αυθαρτοποιό σώμα του, την αιώνια βασιλεία του, την αιώνια κοινωνία μαζί του. Εν ολίγης, όχι τα πρόσκαιρα, αλλά τα αιώνια. Ήθε να τα απολαύσουμε όλοι. Αμήν.